έρχεται το τρίτο βιβλίο. Μια γιορτή. Καλά έκανες, αγάπη μου, και τα έβγαλες. Πάρα πολλά υλικά, Χαρούλα. Τι θα βάλω? Και εκείνα προς τα εδώ, επειδή εγώ θα τα βάλω. Να τα φέρω όλα προς τα δω. Βάζουμε το χτυπητήρι εδώ. Φέρ' το πιο κοντά μου να τα ρίχνω. Θα σου το φέρω πιο κοντά, ώστε να βγαίνουν ψηλά. Είναι το βιβλίο. Όχι καθόλου, δεν πειράζει. Θα τα χτυπήσουμε μαρέγκα. Βάζουμε, να δούμε πόσα, νομίζω λάθος είπα. Θέλεις και νερό τώρα, καήκαμε. Που τα χωρίζουμε και έχουμε χώρια τα κροκάδια και χώρια τα ασπράδια. Θα σου δώσω, αγάπη μου. Θα με αφήσεις να δουλέψω. Αντί να με βοηθάς, με εμποδίζεις να κάνω τη δουλίτσα μου. Είσαι μια κουκλίτσα. Από μόνη σου τις κάνεις. Δώμε ένα φυλάκι, δώμε ένα φυλάκι. Ένα φυλάκι. Αν δεν μου δίνεις φυλάκι, είσαι θυμωμένη, Όχι, δώσε μου φυλάκι. Τι έπαιρνες, χτύπησες, πάρε τα γυαλιά μου. Θα σου έλα τώρα, φίλα μου. Μπράβο. Λοιπόν.